Η αναμέτρηση του Χαϊδαρίου με τον Άρη στο Σταύρος Μαυροθαλασσίτης είναι στο 1-1. Οι Θεσσαλονικείς κάνουν την ίστατη προσπάθεια και ο Σκαρμούτσος βρίσκεται σε θέση βολής. Ο Κοταράς απομακρύνει προσωρινά και ο Βελώνης παίρνει το rebound, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα και στον 7ο ουρανό έναν ολόκληρο κόσμο. Ο Νίκος Αναστόπουλος πανηγυρίζει τη διαφαινόμενη άνοδο των κυτρίνων στα σαλόνια της πρώτης εθνικής. Στην εξέδρα των επισήμων, ο μάνατζερ Γιάννης Κόντης γλιστράει στα σκαλιά, πέφτει και τραυματίζεται στην πλάτη. Θα μεταφερθεί με ασθενοφόρο στο πλησιέστερο νοσοκομείο για τις απαραίτητες εξετάσεις, χωρίς όμως η κατάσταση της υγείας του να εμπνέει ιδιαίτερη ανησυχία. Οι γηπεδούχοι είχαν προηγηθεί με προβολή του Φρίμπον και έπειτα από κεφαλιά πάσα του Πετρόπουλου στο 20 για να δεχτούν την ισοφάριση από τον Γκουγκουλιά στο 35. Στο δημοτικό στάδιο Βέρειας, ένα πλασέ του Στέφ πρώτη εθνική. Σε περίπτωση που οι Θεσσαλονικείς δεν φτάσουν στο τρίποντο, παραμονεύει ο Θρασίβουλος ένα βαθμό πιο πίσω που υποδέχεται την Παναχαϊκή. Στην ουρά της βαθμολογίας, εκτός από τον υποβιβασμένο Πανηλιακό, οι άλλες δύο θέσεις που οδηγούν στην τρίτη εθνική κατηγορία έχουν 7 υποψήφιες ομάδες. Ηλυσιακός και Χαϊδάρη, παίζοντας μεταξύ τους, με ισοπαλία εξασφαλίσουν την παραμονή τους. Με νίκη παραμένουν στη δεύτερη τάξη κατηγορία η Προοδευτική και η Νίκη Βόλου, χωρίς να χρειαστεί να περιμένουν την εξέλιξη των αναμετρήσεων του Ολυμπιακού Βόλου, της Παναχαϊκής και του Πανσεραϊκού, που ακολουθούν με ένα βαθμό λιγότερο. Το πρόγραμμα της τελευταίας αγωνιστικής περιλαμβάνει τις αναμετρήσεις. Αριανάρα, δεν πεθαίνουμε ποτέ. Μπουκάλι όχι μέσα, παρακαλώ. Όχι μπουκάλι, πετάτε μπουκάλι. Πάμε η κάμερα σε πήρε. Κάνε δηλώσεις. Τι περιμένετε σήμερα? Για βρε, γιατί ήρθαμε εδώ, χάσουμε. 3 γκολ θα ρίξουμε εδώ πέρα, έτσι για καλαμπούρι. Το χολαργό είμαι εγώ. Τι βλέπετε σήμερα? Θα κερδίσει ο Άρης, εγώ πιστεύω ότι έχει καλύτερη ομάδα. Οπωσδήποτε. Περιμένουμε την κλήρωση του Σεπτέμβρη, τίποτα άλλο. Πρώτη εθνική. Για την πρώτη εθνική φυσικά. Μόνο διπλό έτσι. Δεν έχει τίποτα άλλο, φιλέ. Άμα δεν το πάρουμε, μην γυρίσουμε και πίσω. Θα είναι καθαρό μάτς, γι' αυτό τόσο πιο πολύ ήρθαμε για να ενισχύσουμε την ομάδα. Να πάρουμε το διπλό. Πάσα προς τα δεξιά, καλή στιγμή για το Χαϊδάρι, η σέντρα, κεφαλιά και τελικά η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. Παόλο Κώστα, Νεμπεγλέρας έξω από την περιοχή, έκανε ωραία κίνηση, το σουτ. Παόλο Κώστα θέλει να μπει στην περιοχή, πήγε στην περιοχή, κάνει την παράλληλη σέντρα Νεμπεγλέρας και τελικά είναι το ισοφάριση από τον Κουκουλιά. Είναι ισοφάριση από τον Κουκουλιά. Κοιτάξτε εδώ την προσπάθεια από τον Παόλο Κώστα, την παράλληλη σέντρα που έγινε. Ο Κουκουλιάς ήταν αφύλακτος με προβολή. Έγινε η σέντρα. Πενίσκος προσπάθησε για την κεφαλιά, η μπάλα έφτασε στο Σκαλμούτσο, κάνει το σουτ, μεγάλη επέμβαση, το σουτ και η μπάλα στα δίχτυα. Η μπάλα στα δίχτυα από το Βελώνη. Ο Βελώνης στη χρυσή αλλαγή και φοβερό φινάλε. Είχαμε πει και πριν ότι πάμε για ένα χιτσκοκικό φινάλε και τι γίνεται εδώ. Ο Βελώνης πάει στην πλευρά των φανατικών οπαδών του Άρη και κοιτάξτε τι γίνεται. Το 2-1, το 1-2 για να κρυβολογούμε στις καθυστερήσεις. Η απομάκρυνση, ο Σκαρμούτσος έπιασε το σουτ. Στην επαναφορά ο Βελώνης έκανε το 1-2. Χαϊδάρι Άρης 1-2.
Ο Νίκος Αναστόπουλος στο Χάρη και Τάσο Πακλατζή ήσουν στο Εγάλεο. Ναι, ήταν μια δύσκολη μέρα για όλο τον Άρη, τους ποδοσφαιριστές, τεχνική ηγεσία, τη διοίκηση, τον κόσμο που έδωσε το παρόν στο Σταύρος Μαυροθαλασσίτης και όχι μόνο αυτούς που ήταν παρόν στο γήπεδο, αλλά και τους φίλους του Άρη στη Θεσσαλονίκη, στη Βόρεια Ελλάδα, σε όλη την Ελλάδα, όπου και αν παρακολούθησαν μέσα από τη συχνότητα της E3 αυτήν την αναμέτρηση. 93 λεπτό στο Μαυροθαλασσίτης για να φτάσει ο Άρης την άνοδο, στην επάνωδο, στην πρώτη εθνική κατηγορία. Ο Χρήστος Βελώνης ήταν ο άνθρωπος της τελευταίας στιγμής. Η τρίτη αλλαγή του Νίκου Αναστόπουλου πέτυχε τον νικητήριο γκολ. Η νίκη λοιπόν αυτή σήμερα ήταν αντρίκια, καθαρή, πεντακάθαρη και προλαβαίνω τους νταλαβεριτζίδες οι οποίοι θα πούνε τα διάφορα που λέγανε όλη την εβδομάδα. Και πρέπει να δώσουμε λοιπόν συγχαρητήρια, να δώσω προσωπικά συγχαρητήρια στους παίκτες, οι οποίοι μόνο αυτοί οι συγκεκριμένοι παίκτες, αυτός ο συγκεκριμένος Άρης πίστευε ότι μέχρι που να σε ρίξει ο διαιτής το παιχνίδι θα κάνουμε τον γκολ. Επειδή λοιπόν ο Θεός από ψηλά βλέπει, δεν του αρέσουν οι αδικίες και οτιδήποτε άλλο μας δικαίωσε. Κράτησαν ψηλά το επίπεδο τους τόσο σαν άνθρωποι και τόσο σαν ποδοσφαιριστές. Αγωνιστήκαν απέναντι σε μια ομάδα με όνομα και ειδικό βάρος. Πιστεύω ότι τα καταφέραμε αρκετά καλά. Πιστέψαμε την νίκη μέχρι το τελευταίο λεπτό και τα καταφέραμε. Για μας μένει ένα ακόμη παιχνίδι για να πάρουμε την κατηγορία. Θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο. Πραγματικά σήμερα μας έδωσε τη δύναμη που χρειαζόμασταν και καταφέραμε στο τέλος και πήραμε τους 3 πολύτιμους βαθμούς. Το θέλουμε κοντά μας και θα τον έχουμε, πιστεύω, στο παιχνίδι με την Κέρκυρα για να πανηγυρίσουμε μαζί την άνοδο της ομάδος. Πάμε να αντιμετωπίσουμε την πολύ καλή ομάδα του Άρη και αυτούς τους καλοθελητές που πάντα ξέρουν περισσότερο από τους ποδοσφαιριστές. Νομίζω ότι περισσεύουν τα συναισθήματα τώρα. Εντάξει, σημασία έχει ότι κέρδισε η ομάδα. Θα λέμε όλη τη χρονιά για να φτάσουμε στο στόχο. Έτυχε να είμαι εγώ εκεί μερικά που ήρθα κάποιος άλλος. Μας έχει 3 βαθμοί. Και πιστεύω να επανέλθουμε στην καλή κατηγορία. Τα λεφτά που θα πάρουν αυτοί θα τα περάσει. Λοιπόν, τα τελευταία λεπτά ήταν όχι για καρτιακούς σίγουρα, έτσι. Πιστεύω ότι αξίζει ένα μπράβο στα παιδιά αυτά και ακουστήκαν πολλά όλη τη βδομάδα για το μάτσο συγκεκριμένο. Είδαμε ότι η αντίπαλη ομάδα έπαιζε λες και ήταν να κερδίσει αυτή την κατηγορία της. Αξίζει ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά που ενώ βρεθήκαμε και πίσω να χάνουμε στο σκορ, καταφέραμε το γυρίσαμε και πιστεύω ότι τώρα πρέπει και εμείς να ηρεμήσουμε, να χαρούμε και έχουμε ακόμα ένα δύσκολο παιχνίδι και στο χρόνο θα φέραμε τον Άρη εκεί που αξίζει να είναι στην Α'. Κερδίσαμε το μάτς, θέλαμε πάρα πολύ, ήταν 3 πολύτιμοι βαθμοί για να μπορέσουμε να πετύχουμε το στόχο μας να ανεβούμε στην Α'. Θέλω να πω ένα ευχαριστώ σε όλο τον κόσμο γιατί ήταν σαν να παίζαμε στην έδρα μας. Κάτι δηλαδή τα 2 τελευταία μάτς ήταν στην έδρα μας, μπορώ να πω έτσι. Στην τρίτη εθνική κατηγορία